32ο Φεστιβάλ Αθηνών στο Μέγαρο Μουσικής. Θα ακουστούν τραγούδια του Μίκη Θεοδωράκη και των Looney Tunes. Να είστε όλοι εκεί. Στροφή στην ποιότητα. Popcorn, σουβλάκια και άφθονη μπύρα. Και για τους μικρούς μας φίλους, ρόκα ψητά και βραστά. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στη διασκέδαση. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο Μέγαρο Μουσικής. Στο 400 χιλιόμετρο Αθηνών Λαμία. Να είστε όλοι εκεί. Ακούτε στα Radio FM του 92,2. Και όπως καλά ακούσατε πριν, Κυριακή, στο Μέγαρο Μουσικής όλοι για Μίκη Θεοδωράκη και Looney Tunes.